Εδώ είναι και ο συμπατριώτης μας, ο γνωστός ο Γιάννης ο Πορφύρης, πρόεδρος των Ετωλοκαρνάνων και με πολλές δραστηριότητες. Παρέλειψα ή δεν ξέρω αν τηρεί με τον λόγο αν είπα, ο σύλλογος έχει 3 πυλώνες. Το γραφείο, το ιδιόκτητο, στη Ρήγα Φεραίου 96, τρίτος όροφος. Θα μιλήσει γι' αυτό ο κύριος Κονίδας, επενημερώνει το έχει. Έχει την εκκλησία που είμαστε κάτω από τις πτέρυγές της αυτή τη στιγμή και έχει και εφημερίδα από το 1996 την Απαρτιακή Φωνή, αρχές 97, που την ίδρυσε και την κατήφθηνε τα πρώτα 4 χρόνια ο Γιάννης ο Πορφύρης. Γι' αυτό και για άλλες υπηρεσίες που έχει προσφέρει, σήμερα είπαμε να τον τιμήσουμε με το συμβολικό δίπλωμα, θα το πω έτσι. Λοιπόν, θα καλέσουμε η κυρία Τσαρδάκα να το δώσει. Από εδώ θα δούμε. Πολύ ωραία. Δεν θα σας κουράσω πολύ, αγαπητοί ναυπάκτοι. Ευχαριστώ που εκτιμάτε η προσφορά μου, οποιοδήποτε μικρή. Αυτό είναι καθήκον μας, δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να υπεραιόμαστε. Και να σας ζητήσω να είστε πάντα εδώ κοντά σε αυτό το σύλλογο, γιατί μας χρειάζεται πρώτα ο Άγιος Χαράλαμπος εδώ. Είναι προστάτης, είναι ένας ο μοναδικός σύλλογος που έχει εκκλησία τέτοια σαν τον Άγιο Χαράλαμπο. Έτσι, να μην τον αφήνουμε ποτέ και τους ανθρώπους οι οποίοι κουράζονται, άλλοι που είναι μέσα και ρεχαίνονται και άλλοι που φαίνονται. Υγεία στις οικογένειές σας και δύναμη καλή για τον περίοδο που διανύουμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ο Κώστας είναι ο δράσης που έφερε στο σύλλογο,